μου, έφκα έξω μες στις γειτονιές, έφκα μέσα στις στράτες και φώναξε. Είμαι πριγκίπισσα. Μα να μου λάλεις ρε φτανέ. Κι όχι ξέρω, κι όχι είναι η πρώτη μου φορά να έρθεις να σε κυκλοφορήσω εγώ, να σε πάρω σε ανθρώπους δικούς μου, να σε πάρω σε κάτι μπαράκια. Ρε μα πίνεις λιγμένα. Και φοάσου να μας το πεις τόσον καιρό. Καλά ρε, αν τρέπεσαι που λόγου μας. Εμείς είμαστε φίλοι σου. Να σε στηρίξουμε. Μα πέτε μου, η βλακία είναι κολλητική και κολλάω ένα στον άλλο. Αφού εσύ το παραδέχτηκες. Πότε. Πριν λίγο που σου μιλάς στο τηλέφωνο ο άλλος, που του κάμνε σκούτσα, που σε ρώταγαν τον έφαες. Μα είναι και για μένα που μιλούσαμε. Για τον Κώστα. Εγώ δεν φά τίποτε, εντάξει. Όχι, ενώ άλλος στο τηλέφωνο που ήταν να το φάει. Που ποιον. Ρε, κανονίζεις γκόμενον του Κώστα. Καλά ρε, είπα σου γυρεύκω αρσενικό νεγιό. Μα και για να σε παπτώσουμε ρε που ελαλούσαμε. Για να σε σφάξουμε να πάει στα λάθη θέμα. Ζητούνται ηλίθιοι. Ολόκληρη σειρά στο YouTube.